coach. Φτάσαμε λοιπόν στο πέμπτο παιχνίδι, εκεί που θα κρυθούν όλα, εκεί που θα κρυθεί ποια ομάδα θα πάρει το εισιτήριο για την τελική τετράδα. Ποιες είναι οι σκέψεις σου εν ώψη αυτής της αναμέτρησης και πόσο διαφορετικά προσεγγίζεται το παιχνίδι μετά την ολοκληρωτική επικράτηση στο τέταρτο μάτς, ή δεν έχει αλλάξει κάτι αυτό? Καταρχήν να πούμε ότι είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Τρίτη συνεχόμενη χρονιά που παίζουμε πέμπτο παιχνίδι. Από τη μία, θα θέλαμε κάθε χρονιά να έχουμε τελειώσει νωρίτερα, γιατί τα παιχνίδια αυτά έχουν ιδιαίτερη επιβάρυνση ψυχολογική και πνευματική. Αλλά από την άλλη, γι' αυτό ασχοληθήκαμε με το μπάσκετ, να έχουμε τη δυνατότητα παίχτες, προπονητές να παίζουμε τόσο σημαντικά και μεγάλα παιχνίδια. Είμαστε ευχαριστημένοι που παλεύουμε στο πέμπτο παιχνίδι απέναντι στην Μπαρσελόνα, σε τόσο μεγάλη ομάδα, για να περάσουμε στο Final Four. Ξέρουμε ότι δεν είμαστε στο γήπεδό μας και δεν είμαστε το φαβορί. Αλλά σε κάθε περίπτωση πιστεύουμε ότι έχουμε τις πιθανότητες μας, αν παίξουμε καλά, να περάσουμε. Το παιχνίδι του τελευταίο, για το δεύτερο σκέλος της ερώτησής σας, κρύθηκε με μεγάλη διαφορά. Δεν ξέρεις ποτέ στο επόμενο πώς θα λειτουργήσει. Συχνά δημιουργεί κίνητρο στον αντίπαλο γιατί νιώθει πληγωμένος από αυτή την... Αλλά από την άλλη, εμείς είδαμε ότι αν ακολουθήσουμε ένα πλάνο συγκεκριμένο και παίξουμε καλά, το ταβάνι μας είναι ψηλό, μπορούμε δηλαδή να ανταγωνιστούμε οποιονδήποτε. Coach, υπάρχουν εκπλήξεις μετά από 6 παιχνίδια μεταξύ σας? Νομίζω στις γενικές γραμμές όχι. Οι παίκτες ξέρουν πολύ καλά, έχουν δει πολλές φορές τον αντίπαλο, έχουν παίξει ήδη 6 φορές φέτος και πάνε για 7. Αλλά οι παίκτες έχουν παίξει ο ένας τον άλλον πολλές φορές μεταξύ τους. Γενικά λίγα πράγματα, λίγες προσαρμογές γίνονται και από τους δύο προπονητές. Επί της ουσίας είναι το feeling του παιχνιδιού. Είναι πώς δηλαδή αυτό που η Σάγκλισσα ακούγεται, ότι ποιος το θέλει πιο πολύ, έχει μια βάση. Δηλαδή έχει σχέση με το πόσο παλεύεις για κάθε κατοχή, πόσο αποφασιστικός είσαι. Πόσο πολύ το θέλετε? Εμείς πάρα πολύ. Έχουμε την ίδια δίψα και το ίδιο κίνητρο που είχαμε και την πρώτη χρονιά που πήγαμε πριν 2 χρόνια. Θέλουμε πάρα πολύ. Πιστεύουμε ότι θα είναι επιστέγασμα μιας μεγάλης προσπάθειας αυτή τη χρονιά όσον αφορά τις πολλές αναποδιές, τους τραυματισμούς που είχαμε. Και πιστεύουμε ότι αν τελικά τα καταφέρουμε, θα είμαστε πάλι δύσκολος αντίπαλος για τον οποιοδήποτε. Το ιατρικό δελτίο τι λέει? Είναι αμφίβολος ο Λαρετζάκης, ή υπάρχει κάτι διαφορετικό? Όχι, μόνο αυτό. Όσον αφορά το κομμάτι έδρα, ξέρω ότι δεν σας αρέσουν τα κλισέ των προπονητών, αλλά δεν έχει γίνει ποτέ σε πέμπτο μάτς ομάδα να κερδίζει με τις αβαντάζ έδρας. Είστε έτοιμοι να κάνετε το ποτέ κάποτε? Ναι, πιστεύουμε ότι είμαστε έτοιμοι. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε έτσι. Είναι ένα παιχνίδι, έχουμε κερδίσει έξω, έχουμε χάσει έξω. Έχουν όλα τα δεδομένα είναι ανοιχτά. Αλλά καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούμε να σκεφτούμε έτσι, ούτε να το αναφέρουμε στην ομάδα. Είναι πιο πολύ για εσάς. Αλλά αν το καταφέρουμε και θα είναι σημαντικό, αν είμαστε οι πρώτοι. Δεν ξέρω. Λοιπόν, φτάσαμε στο τελευταίο παιχνίδι της σειράς. Πέμπτο παιχνίδι ανάμεσα στον Ολυμπιακό και την Μπαρτσελόνα. Τελικός και όλα αυτά τα γνωστά και όμορφα που ακούγονται. Το θέμα είναι πώς νιώθετε και πόσο το πιστεύετε. Πόσο το πιστεύουμε? Δεν υπάρχει άλλη σκέψη στο μυαλό μας. Είμαστε έτοιμοι να πάμε να διεκδικήσουμε την νίκη. Σαφώς η Μπαρτσελόνα έχει το πλεονέκτημα ότι θα παίζει στην έδρα της, ότι έχει το κόσμο της στο πλάι της. Αλλά είπα και μετά το τελευταίο παιχνίδι της σειράς ότι αν εμείς παρουσιαστούμε έτοιμοι πνευματικά και δυναμικοί όπως το προηγούμενο παιχνίδι ή όπως έχουμε κάνει στο δεύτερο γύρο σε πολλές έδρες, έχουμε καλές πιθανότητες να διεκδικήσουμε την νίκη. Σαφέστατα δεν θα είναι ένα παιχνίδι σαν το προηγούμενο και οι δύο ομάδες θα παλέψουν σκληρά, θα είναι ένα κλειστό παιχνίδι και λεπτομέρειες νομίζω ότι θα κρίνουν τον νικητή. Γνωρίζεις την ιδιοσυγκρασία των αντιπάλων σου, έχεις παίξει αυτή την ομάδα, έχεις αγωνιστεί σε αυτό το γήπεδο, μπορείς σε όχι τόσο κρίσιμα παιχνίδια, αλλά γνωρίζεις και τι σημαίνει κρίσιμο εντός έδρας παιχνίδι για την Μπαρτσελόνα. Πιστεύεις ότι έτσι όπως έχει εξελιχθεί η σειρά, έχουν ένα φόβο μέσα τους που απέναντί τους σε πέμπτο μάτς ήταν Ολυμπιακός? Εντάξει, αυτό δεν μπορώ να το γνωρίζω να το απαντήσω, αλλά σαφέστατα το πλεονέκτημα που έχει η ομάδα το να παίζει εντός έδρας, πολλές φορές δημιουργεί και μία πίεση παραπάνω και ένα πρέπει παραπάνω το ότι παίζει στην έδρα σου. Αλλά αυτό είναι κάτι που πρέπει να σκεφτεί η Μπαρτσελόνα. Εμείς πρέπει να σκεφτούμε πώς εμείς θα είμαστε ανταγωνιστικοί, πώς εμείς θα παρουσιαστούμε έτοιμοι και να δώσουμε το καλύτερό μας σε αυτό τους, ώστε να μεγαλώσουμε τις πιθανότητες μας. Ολοκληρωτική κυριαρχία στο τέταρτο παιχνίδι. Τι μήνυμα και τι μπορείτε να κρατήσετε από αυτό το τέταρτο παιχνίδι, ή δεν μένει τίποτα, ακυρώνονται τα πάντα και πάμε σε μια καινούργια διαδικασία, σε μια νέα ιστορία?
Εντάξει, σίγουρα η ενέργεια και η μαχητικότητα που βγάλαμε μπορεί να είναι ένας ξεκάθαρος οδηγός για εμάς για το επόμενο παιχνίδι, αλλά δεν σημαίνει, νομίζω ότι το προηγούμενο παιχνίδι ήταν η εξαίρεση του κανόνα της σειράς. Νομίζω ότι τα τρία πρώτα παιχνίδια ήταν αντιπροσωπευτικά, κλειστά παιχνίδια που κρίθηκαν στο τέλος και νομίζω ότι πιο πολύ εκεί πάει και θα πάει και το πέμπτο παιχνίδι. Αλλά όπως είπα, σίγουρα η αποφασιστικότητα και η μαχητικότητα που δείξαμε μπορεί να είναι ένας οδηγός για εμάς.